Ξέρετε τι κατάλαβα με την ταινία του Καποδίστρια? Την απίστευτη δίψα των Ελλήνων να θυμηθούν την ιστορία τους. Κατάλαβα ότι τα συστημικά μέσα μαζικής ενημέρωσης μαζί με τους πολιτικούς εδώ και χρόνια έχουν επιδοθεί σε μια λυσαλέα προσπάθεια να μας κάνουν να απομακρυνθούμε από το ελπιδοφόρο παρελθόν μας, έτσι ώστε να έχουμε μονίμως κειμένο το κεφάλι και να αρπάζουμε τις καρπαζιές των αθελήνων που έκατσαν για τα καλά στο σβέρκο μας. Με την μεγάλη αυτή προσέλευση ο κόσμος στέλνει ένα μήνυμα και όποιος το κατάλαβε, το κατάλαβε και καλά θα κάνει να ετοιμάζεται να πάει στο σπίτι του ή να αλλάξει χώρα. Την Ελλάδα δεν θα την κυβερνάνε για πολύ ακόμα οι απόγονοι των Κοτζαμπάσιδων που δολοφόνησαν το μοναδικό Έλληνα κυβερνήτη, αλλά οι απόγονοι του ίδιου του Καποδίστρια, οι οποίοι σιγά σιγά σηκώνουν κεφάλι.